κύριο Νικόλα Κάτσιο. Συμπατριώτες, φίλες και φίλοι, σήμερα μετά από 7 χρόνια στέκομαι πάλι μπροστά σας, κοιτώντας σας στα μάτια, έχοντας την τόλμη να το κάνω αυτό, γιατί πάντα σας έλεγα την αλήθεια. Συμπορευτήκαμε και σας υπηρέτησα 2 φορές από τη θέση που εσείς με εμπιστευτήκατε, δουλεύοντας σκληρά για να φανώ αντάξιό σας. Γνωρίζετε καλά ότι μαζί πετύχαμε αρκετά. Ήρθε η στιγμή που, κοιτώντας σας ξανά στα μάτια, σας προσκαλώ να συμπορευτούμε στον αγώνα αυτόν για να πετύχουμε όχι ακόμα περισσότερα, αλλά όλα αυτά που μας αξίζουν. Σε πρόσφατες μετρήσεις που έγιναν, το 92% των Ελλήνων απάντησαν ότι δεν εμπιστεύονται πια τα ελληνικά κόμματα. Αυτό δεν είναι μια απλή βλάβη. Αυτό είναι η καταστροφή της δημοκρατίας, είναι η καταστροφή της ίδιας της κοινωνίας. Νομίζω πως έχουμε υποχρέωση, είναι οι άνθρωποι της γενιάς μου, να αρνηθούμε το παρελθόν, να σταματήσουμε την κατηφόρα, να επαναφέρουμε τον Έλληνα πολίτη και να τον κάνουμε συμμέτοχο στη δημοκρατία. Μόνο έτσι θα καταφέρουμε να σχεδιάσουμε το μέλλον, να δημιουργήσουμε τη νέα Ελλάδα. Όταν γεννήθηκα πριν 35 χρόνια, η χώρα έμπαινε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην ΕΟΚ τότε, και το εξωτερικό χρέος ήταν μόλις 15 δις δολάρια, περίπου το 23% του ΑΕΠ τότε. Το εσωτερικό χρέος ήταν ελάχιστο, ενώ η ανεργία ήταν κάτω του 5%. Σήμερα το εξωτερικό χρέος έχει εκτοξευθεί στα 300 και δις. Το εσωτερικό χρέος πάνω από 400 δις. Η ανεργία έχει γίνει ο εφιάλτης του κάθε νέου, της κάθε ελληνικής οικογένειας. Έχει ξεπεράσει το 27% και έχει γίνει πια η μόνη μας σκέψη. Πώς μπορούμε να ζήσουμε όταν δεν μπορούμε να βρούμε δουλειά για τους νέους που τόσα πολλά εφόδια έχουν αποκτήσει, για τους νέους που τόσο πολύ αγωνιούν για το αύριο. Την ίδια στιγμή καταστρέφεται ο πρωτογενής τομέας, η πρωτογενή παραγωγή. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, διεκδικούμε δυστυχώς θλιβερές πρωτιές στην αναξιοκρατία και στη διαφορά σε όλη την Ευρώπη. Οδεύουν οι νέοι μας συνεχώς, αιμορραγούμε με τη φυγή τους προς το εξωτερικό, αναζητώντας αυτό που εδώ δεν μπορεί να προσφέρει ενώ θα έπρεπε η πατρίδα. Αυτό το παρελθόν, εμείς όλοι οι Έλληνες με πρωτοπόρους νέους το αρνούμαστε. Δεν είναι αυτό που μας αξίζει. Δεν είναι η Ελλάδα αυτή που μας αξίζει. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η αιμορραγία της φυγής των νέων στο εξωτερικό. Δεν είναι αυτό που αξίζει στους γονείς μας, που αξίζει σε εσάς, τις παλιότερες γενιές, που με θυσίες χτίζατε τόσα χρόνια και προσπαθούσατε να κάνετε το καλύτερο για αυτή την πατρίδα. Υπάρχουν συγκεκριμένοι υπεύθυνοι για το κατάντημα αυτό. Η χώρα όμως, φίλες και φίλοι, δεν μπορεί να αλλάξει με την παροχημένη συνθηματολογία του ΣΥΡΙΖΑ, με ιδεολειψίες του παρελθόντος, με αμφίβολους και επικίνδυνους πειραματισμούς, με ψεύτικους λεονταρισμούς, με λαϊκίστικες υποσχέσεις χωρίς αντίκρισμα, χωρίς καμία οικονομική τεκμηρίωση, τάζοντας όλα σε όλους, ανεύθυνα, επενδύοντας στην αγωνία και στον πόνο των Ελλήνων. Το μόνο που μπορεί να καταφέρει ο ΣΥΡΙΖΑ με την πρότασή του αυτή είναι να βάλει τη χώρα σε νέους μπελάδες, σε νέες περιπέτειες και τους πολίτες σε αίσθημα ανασφάλειας. Είναι ξεκάθαρο ότι δεν πρέπει να επιτρέψουμε την αγανάκτηση, τη δικαιολογημένη αυτή αγανάκτηση των Ελλήνων να μετατραπεί σε ψήφο διαμαρτυρίας. Η παράταξή μας δεν παίζει με την Ελλάδα. Η παράταξή μας δεν πειραματίζεται με τις ζωές όλων μας. Δεν στοιχηματίζει το μέλλον. Εδώ και 2,5 χρόνια η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργός μας πήραν πράγματι δύσκολες και καθοριστικές αποφάσεις για την πορεία της χώρας. Κάτι που οφείλουμε να μην ξεχνάμε, η παράταξή μας έπραξε όσες φορές και αν η ιστορία την κάλεσε στο παρελθόν. Η πραγματικότητα όμως είναι πως αυτό το διάστημα ήταν πολύ δύσκολο για όλους μας. Τα σκληρά και τα επώδυνα πολλές φορές μέτρα που αναγκάστηκε η κυβέρνηση να πάρει, είναι αλήθεια ότι μας έφεραν σε ένα σημείο πολύ δύσκολο. Πονέσαμε όλοι. Όμως, με υπευθυνότητα και συνέπεια, λέμε πάντα την αλήθεια. Η αλήθεια είναι πως ακόμα και όταν βγούμε από την κρίση,
είμαστε υποχρεωμένοι να έχουμε κάνει όλες εκείνες τις μεταρρυθμίσεις που θα έχουν οδηγήσει και θα έχουν καταστήσει τη χώρα μας μια σύγχρονη ευρωπαϊκή δημοκρατία, προσφέροντας στους πολίτες και ιδιαίτερα στους νέους όλα αυτά που χρειάζονται για να δημιουργήσουν και να μείνουν στον τόπο τους. Απομονώνοντας όμως την ίδια στιγμή και αφήνοντας πίσω μία και καλή όλα αυτά που μας πλήγωσαν και μας οδήγησαν σήμερα έως εδώ. Είναι η ώρα, φίλες και φίλοι, να συμφωνήσουμε όλοι. Να συμφωνήσουμε όλοι ότι δεν θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε να ζούμε με τα λάθη μας σε μια εικονική πραγματικότητα. Δεν μπορούμε άλλο να ζούμε με δανεικά και να καταστρέφουμε και να εγκαταλείπουμε και να έχουμε σταματήσει τελικά να παράγουμε. Αλήθεια, πόσο δύσκολο είναι να συμφωνήσουμε και να εντοπίσουμε τα πλεονεκτήματα μιας περιοχής, της περιοχής μας σήμερα που είμαστε εδώ, και να προσπαθήσουμε να βρούμε κοινούς τρόπους δράσης και να πετύχουμε αυτά που θα έδιναν άλλη πνοή στον τόπο. Πόσο δύσκολο είναι να συνειδητοποιήσουμε ότι, για παράδειγμα, ένα έργο, την ανάγκη θα αναφέρω μόνο εξυγχρονισμού του αρδευτικού του κάπου της Παραμυθιάς, με οικονομικότερο τρόπο άρδευσης. Πόσο αυτό θα λάφρυνε τα κόστη από το ρεύμα για τις παραγωγούς που έχουν καταστήσει τον ΤΟΕΒ πια μη βιώσιμο. Και όχι μόνο. Θα ήταν η υποδομή εκείνη που μέσα από την καινοτομία θα μπορούσαν πολλοί νέοι άνθρωποι, πολλοί νέοι παραγωγοί να βασιστούν στις νέες βάσεις της καινούριας νομοθεσίας που δίνει το δικαίωμα σε νέους συνεταιρισμούς, απαλλαγμένους από τα βαρύδια του παρελθόντος και που οδηγήσαν τους συνεταιρισμούς εκεί που τους οδηγήσαν και χάσαμε σαν παραγωγή όλα τα πλεονεκτήματά μας, να παλέψουμε για ένα σύγχρονο και πιο καινοτόμο αύριο. Στην πορεία μου έως τώρα βλέπω πως εγκαταλείψαμε την παραγωγή. Το κεντρικό κράτος δεν κατάλαβε ποτέ το κακό που γινότανε όλα αυτά τα χρόνια που ζούσαμε σε μια ροή που κανένας δεν καταλάβαινε πού θα μας οδηγήσει. Εγκαταλείψαμε τους ανθρώπους που πάλευαν να φτιάξουν κάτι, το παραμικρό. Ήταν αυτοί όμως που ήταν η ραχοκοκαλιά και που ήταν αυτοί που θα έπρεπε πάνω τους να επενδύσουμε. Τους οδηγήσαμε στα αστικά κέντρα, υποσχόμενοι διορισμούς, τους οποίους θα τους έβγαζε από το τέλμα της απελπισίας τους για επιβίωση. Γεμίσαμε τη χώρα με υπηρεσίες και παραγωγή μηδέν. Οικοδομήσαμε έναν τουρισμό που στην περιοχή μας μάλιστα δεν ξεπερνάει τους 2 και 3 μήνες, με αποτέλεσμα οι εργαζόμενοι εκεί να μην μπορούν ούτε καν να μπουν στο Ταμείο Ανεργίας. Αντιθέτως, οι προτάσεις μας έχουν να κάνουν με τη διασύνδεση του τουρισμού και του πρωτογενή τομέα. Έτσι θα μπορούσαν να δημιουργηθούν και καινούργιες θέσεις εργασίας, αλλά και πάνω απ' όλα υπεραξία στα προϊόντα που θα παράγουμε. Δεν μπορεί να παράγουμε το λάδι μας και να ψάχνουμε και να παρακαλάμε να το πουλάμε χύμα σε τιμή κόστους. Στην Ιταλία, αναφέρω μόνο για παράδειγμα, ενώ δίπλα μας εδώ στα τουριστικά παράλια έχουμε ένα κοινό το οποίο αποτελεί ήδη από μόνο του αγορά. Και ποτέ κανένας δεν σκέφτηκε πόσο χρήσιμο θα ήταν όλη μας η ενέργεια και όλη μας η προσπάθεια να είναι δίπλα από αυτούς που θέλουν να κάνουν αυτό το πράγμα και να σταματήσουμε να υποσχόμαστε. Αυτές τις αρχές της ελεύθερης οικονομίας είναι οι αρχές που πρεσβεύει η παράταξή μας και που θεωρώ πρέπει να θεμελιώσουμε όπως και να έχει, ώστε με την έξοδό μας από την κρίση να περιμένουμε μια χώρα διαφορετική. Μια χώρα που να δίνει πραγματικά τις ευκαιρίες εκείνες που θα μας κάνουν περήφανους που είμαστε Έλληνες, θα μας κάνουν περήφανους για την ίδια μας την ιστορία, αλλά και το παρόν και το αύριο. Στην περιφέρεια που με στείλατε να δουλέψω σκληρά τα τελευταία 5 χρόνια, έμπρακτα δείξαμε το ενδιαφέρον μας για τα ζητήματα του τόπου, μικρά και μεγάλα. Δείξαμε έναν διαφορετικό δρόμο προσέγγισης, έναν πιο ρεαλιστικό δρόμο προσέγγισης. Να όμως, που χρειάζονται ριζικές παρεμβάσεις, ώστε με μεθοδικότητα και με διάθεση για εργασία να συνδέσουμε την κεντρική εξουσία με την αυτοδιοίκηση και με την προσπάθεια όλων σας, ώστε να πετύχουμε το ιδανικό. Ο ρόλος μας στο Κοινοβούλιο, του εκπροσώπου μας στο Κοινοβούλιο, απαιτεί την πεποίθηση και την απόλυτη προσήλωση στο να αποτελούμε ένα εργαλείο δουλειάς. Ένα εργαλείο δουλειάς για όλους εσείς που είτε σχεδιάζετε κάτι, είτε μας κοιτάτε στα μάτια και περιμένετε από εμάς που είμαστε σήμερα εδώ και αύριο μπορεί να είστε εσείς ή τα παιδιά σας, να σας προτείνουμε λύσεις, αλλά πάνω απ' όλα να σταθούμε αρρωγοί, εξασφαλίζοντας τη δικαιοσύνη
ως προς την πρόσβαση σε όλους τους μηχανισμούς στήριξης που προσφέρει το κράτος, σε όλα τα προγράμματα, μακριά από τη λογική των ρουσφετιών και των παρεμβάσεων, αλλά με το δικαίωμα και μόνο να εξασφαλίσουμε την αξιοκρατία για εσάς. Για όλους εσάς που μπορεί να μην γνωρίζετε προσωπικά τον βουλευτή, αλλά που θέλετε όμως να ζήσετε ένα αύριο χωρίς να χρειαστεί να μας γνωρίσετε. Που θέλετε ένα αύριο χωρίς να χρειαστεί να έρθετε να μας βρείτε στο γραφείο μας και να μας πείτε σήμερα, παρακαλώ, βοηθήστε με, δεν έχω να ζήσω. Αυτό είναι συνταγματική υποχρέωση που κράτος θα το προσφέρει. Δεν ονειρεύομαι να σας οδηγώ σε πολιτικά γραφεία, δεν ονειρεύομαι να σας κάνω να με γνωρίσετε για αυτό το λόγο. Ονειρεύομαι όμως να συμπορευτώ μαζί σας. Να συμπορευτώ μαζί σας μέσα από αυτά τα δύσκολα μονοπάτια που και η παράταξή μας προτείνει. Γιατί και η αλήθεια και οι λύσεις περνάνε από δύσκολα μονοπάτια. Ονειρεύομαι σε όλη αυτή τη διαδρομή να στέκομαι πλάι σας. Από οποιοδήποτε πόστο ποτέ εσείς αποφασίσετε να μου αναθέσετε. Χέρι-χέρι μαζί σας. Εάν είστε στα δύσκολα εσείς, θα είμαστε κι εμείς. Όταν εσείς θα είστε στα ευκολότερα, εμείς θα είμαστε ευτυχισμένοι και θα έχουμε κλείσει ένα κύκλο προσφοράς απέναντί σας, που εξάλλου είναι και θεώρησή μου ότι όλοι μας είμαστε εδώ για να βάλουμε ένα πολύ μικρό λιθαράκι στο μεγάλο αγώνα που κάνετε εσείς για να οικοδομήσουμε το αύριο. Όμως μία εβδομάδα πριν τις εκλογές δεν είναι ο χρόνος για περισσότερα λόγια. Ούτε υποσχέσεις, ούτε τα μεγάλα λόγια είναι αυτά που χρειαζόμαστε. Τώρα που ξέβαψαν οι κομματικές σημαίες, είναι ώρα να σηκώσουμε ψηλά τη σημαία της κοινωνικής ευθύνης, τη σημαία της υπέρβασης του χθες, τη σημαία της δημιουργίας, με πίστη, με σύνεση, με συνένεση, με αποφασιστικότητα, μαζί να σηκώσουμε τη σημαία της Νέας Ελλάδας, αυτής που ονειρευόμαστε να στήσουμε μαθημένια τα λάθη του παρελθόντος, αυτή που περιμένουμε με τόση λαχτάρα να δούμε να ξεδιπλώνεται μπροστά μας, μαζί με τις ελπίδες μας για ένα καλύτερο αύριο. Πάμε μαζί για μια νίκη που να είστε σίγουροι θα βοηθήσει προς όλη αυτή την κατεύθυνση. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φίλες και φίλοι, πριν κλείσουμε, να παρουσιάσουμε